Η σχολική χρονιά ξεκινά δυναμικά και η προετοιμασία των παιδιών είναι πάντα μια πρόκληση. Εγώ μόλις ετοίμασα το απόλυτο kit και ανυπομονώ να σας το δείξω. Ξεκινάμε με τα βασικά, άνετα, ανθεκτικά και καθημερινά ρούχα. Για να νιώθει το παιδί άνετα όπου και να είναι. Και φυσικά δεν θα μπορούσα να ξεχάσω τις επίσημες εκδρομές και τις σχολικές γιορτές που δεν αργούν. Και για mom φροντίδα on the go βρήκα και την πιο χαρούμενη σχολική τσάντα, παγουρίνο και φαγητοδοχείο για το καθημερινό κολατσιό. Και κάπως έτσι, όρκεστρα και φύγαμε για σχολείο. Όλα τα απαραίτητα σε μία στάση ή με ένα κλικ.